Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα γίνω ο πατέρας του Dino Kid και θα πρέπει να το σώσω. Μαζί μου έφερα και βοήθεια, δεν θα μιλάει, οπότε και εγώ τώρα στο βίντεο δεν μίλαγα γιατί προσπαθούσα να είμαι συγκεντρωμένος στο παιχνίδι. Γιατί είναι πολύ δύσκολο, να ξέρετε, να φέρνεις φαγητό, να μιλάς, να τα κάνεις όλα για το παιδί, να το σώζεις και αυτά. Οπότε μπορείτε να πάτε στο βίντεο, θα σας μιλάω από εδώ, από τη φωνή εδώ. Θα σας εξηγώ τι γίνεται περίπου, για να μάθετε κι εσείς πώς να σώσετε το παιδί και αυτά. Οπότε μπορείτε να δείτε το βίντεο και να δείτε αν καταφέραμε να ολοκληρώσουμε όλα τα tasks. Λοιπόν παιδιά, εδώ αρχίσαμε και αρχίζω να κόβω ξύλα για να τα πάμε στη φωτιά και οι δύο μας. Κόβουμε ξύλα εδώ πέρα. Έτσι ξεκινάει πάντα το παιχνίδι για να μεγαλώσεις το χάρτη. Παίρνουμε τα ξύλα, πάμε στη φωτιά, τα βάζουμε, παίρνουμε και άλλα ξύλα, τα βάζουμε στο χάρτη. Εδώ είναι το νέο που μπήκε από το update. Πρώτα πρέπει να βρω το Dino Kid και να το σώσω. Πάμε να κάνω ένα γρήγορο speedrun για να δείτε πώς γίνεται. Και λοιπόν παιδιά, φτάνουμε στη σπηλιά του παιδιού. Αρχίζω να σκοτώνω τους λύκους. Από ό,τι βλέπετε είναι νύχτα, αλλά είναι day 1. Οπότε το ελάφι δεν έχει βγει ακόμα τη νύχτα. Βγαίνει, μπορούμε να το δούμε, αλλά δεν μας κυνηγάει ακόμα. Οπότε είναι safe. Ακόμα είμαστε καλά. Εδώ από ό,τι βλέπετε σκοτώνω τους λύκους. Το ray gun μου σταματάει, πρέπει να περιμένω. Είναι λίγο δύσκολο. Βλέπετε πάλι εδώ τους σκοτώνω και περιμένω το ray gun πάλι να φορτίσει. Όχι, τους σκοτώνω, συνεχίζω, σκοτώνω τον έναν, μένει άλλος ένας, τον σκοτώνω και αυτόνα, κατεβαίνω κάτω, παίρνω το κλειδί, ξεκλειδώνω, ανοίγω την πόρτα, πάμε κάτω, open και ξεκινάει εδώ πέρα το challenge. Πήρα το παιδί, ανοίγω το chest να πάρω κάτι καλό, παίρνω ένα old flashlight που αυτό, αν δείτε σε λίγο, μου χρησιμεύσε. Η κάμερα μπορεί να κολλάει σε κάποια σημεία γιατί ήταν αρκετή ώρα record παιδιά. Παίρνω εδώ πέρα τα φαγητά, τα πάω στη φωτιά μας. Πάλι καλά σε αυτό το challenge παιδιά, είχα και βοήθεια γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσα να το είχα κάνει όλο αυτό μόνος μου γιατί είναι αρκετά δύσκολο. Είχαμε τα bandages και αυτά. Δεν πεθάναμε πολλές φορές, αλλά ήταν δύσκολο το φαγητό και τα άλλα. Οπότε εδώ πέρα κόβω κι άλλα ξύλα και θα δείτε τι γίνεται. Βάζω ξύλα στη φωτιά λοιπόν, έρχομαι εδώ, βάζω τα ξύλα. Αφού έχει μπει το παιδί στη φωτιά μας και είναι σίγουρο ότι είναι στη φωτιά μας, είναι μαζί μας. Να το, εκεί πέρα είναι. Οπότε κοιτάω εδώ για το craft, ήθελα να κάνω αυτό αλλά δεν είχα τις βίδες. Έφτιαξα ένα map, το έβαλα και εδώ είναι το βασικό του challenge. Πάω στο παιδί, πατάω be friend, γινόμαστε φίλοι και πατάω confirm. Και από τώρα πρέπει να ταΐζω το παιδί και να κάνω όλα τα βασικά. Πρώτα είχαμε το πρώτο challenge που θα το δείτε σε λίγο, θα το δείξω και στην οθόνη σας, που είναι να βρούμε το lunchbox του παιδιού. Εδώ μπορώ να βλέπω το πόσο πεινάει το παιδί και το τι level είναι. Μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε τι level το πήγαμε και αν καταφέραμε να το σώσουμε. Του δίνω να φάει ένα καρότο, οπότε βλέπετε ότι πρέπει και να το ταΐζω. Λέει ότι τα καρότα είναι ok. Μετά πάω εδώ πέρα, μου έδωσε bunny food, πήρα το bunny food, το βάζω εδώ στο Bell Trader και σκέφτομαι, ρωτάω τι να πάρω, παίρνω το good sack στην τελική και μετά συνεχίζω να κόβω ξύλα και το ίδιο, οπότε πάμε ένα γρήγορο
με πει μέχρι να πάω να κάνω το πρώτο challenge του παιδιού. Βασικά, να το, εδώ πέρα τώρα, το lunchbox. Οπότε ξεκλειδώσαμε το τέτοιο, τον κύκλο, εκεί στον κύκλο που είδατε, να το που πηγαίνω τώρα, είναι το lunchbox του παιδιού που θα μας βοηθήσει. Επίσης, αν σας αρέσουν αυτά τα βίντεο με το 99 νύχτες και τέτοια, γράψτε το μου στα σχόλια για να κάνω πιο συχνά τέτοια βίντεο. Βρήκα το lunchbox του λοιπόν, χοροπηδάω και πάμε στην φωτιά τώρα για να αφήσουμε το lunchbox στο παιδί να του το δώσουμε και να χαρεί. Πάω στη φωτιά λοιπόν, ψάχνω το παιδί, το βρίσκω, του το δίνω, χαίρεται, λέει ότι το θυμάται αυτό το lunchbox που το είχε, οπότε πάμε να δείξω και ένα μυστικό στη σπηλιά του παιδιού. Και λοιπόν παιδιά, φτάνουμε στο παιδί, όπως βλέπετε πατάμε το δεινόσαυρο και το βιβλίο το κόκκινο και έχει εδώ τη φωτογραφία του παιδιού. Επίσης αυτό με τη φωτογραφία και τη σπηλιά του παιδιού τα βρήκα, το είδα από τον Γκάντζαρ, θα έχω στην περιγραφή και το κανάλι του γιατί το πήραμε από αυτόν. Οπότε πάω στη φωτιά πάλι να το δώσω στο παιδί για να χαρεί ξανά, γιατί αυτό δίνει αρκετό XP στο παιδί και είναι αρκετά καλό. Να λέει Dad, I miss you. Δηλαδή για τον πατέρα του ότι τον έχασε. Οπότε πάμε να συνεχίσουμε. Και εδώ παιδιά, από ό,τι βλέπετε, αρχίζω να ψάχνω το γιογιό του Dino Kid που είναι το δεύτερο πράγμα. Πρέπει να το βρω και αυτό για να χαρεί. Συνήθως έμενα μέχρι εδώ γιατί το ξανά έκανα για βίντεο αρκετές φορές, μην νομίζετε, γιατί ήταν δύσκολο και δεν το έβρισκα. Μέχρι που έφερα άλλο ένα άτομο και ήταν όλα πιο εύκολα, οπότε μπορούσα να ψάξω όσο ήθελα. Μπαίνω εδώ στο σπίτι να ψάξω αν είναι εκεί, κάνω open door, αλλά δεν είναι εδώ. Οπότε συνεχίζω, με κυνηγάει λύκος, είμαι έτοιμος να πεθάνω, τρέχω, ζητάω βοήθεια, φωνάζω βοήθεια εκείνη τη στιγμή, γιατί νόμιζα θα πέθανα και πάει πάλι στην ίδια δοκιμασία, οπότε τελικά δεν με έφαγε, δεν πέθανα δηλαδή, δεν με σκότωσε και ψάχνω εδώ πέρα για το γιογιό του και να το βρίσκω εκεί πέρα. Είμαι επιτέλους μετά από τόσο καιρό το βρήκα. Το παίρνω, βλέπω και αυτό το chest, το ανοίγω, να δω τι θα πάρω, παίρνω ένα strong axe, το κάνω take, το πάω στη βάση μας και πριν πάω στη βάση μας μαζεύω κάποια τέτοια για να δώσω στο παιδί και να φάω κι εγώ που εκείνη την ώρα πίναγα. Παίρνω λίγα, παίρνω και seedbox, τα φυτεύω, γιατί όχι, why not. Παίρνω και λίγα καρότα και τέτοια για το παιδί και πάω στην φωτιά. Πάω στη φωτιά για να του δώσω και το γιογιό του και να ολοκληρώσω και αυτό το challenge στην μέρα 5 κιόλας. Θα το είχαμε τελειώσει πιο γρήγορα το challenge, αλλά έτυχαν κάποια άλλα πράγματα και δεν μπορούσαμε να το κάνουμε τόσο πολύ speedrun και ήμασταν πιο αργά. Έρχομαι εδώ, ψάχνω τον Dino και το χάσα, δεν το βρίσκα, να το βλέπω. Μαζεύει και ξύλα από ό,τι βλέπετε. Γεια, λέει, χαίρετε, του το δίνω και συνεχίζω με τα επόμενα tasks. Του δίνω και καρότα να φάει, το ταΐζω δηλαδή και συνεχίζω. Και ναι παιδιά, εδώ ξεκινάω να ψάχνω το κραγιόν του για να έχει να ζωγραφίζει, δεν ξέρω τι το χρειάζονταν, οπότε ξεκινάω
και αρχίζω να ψάχνω. Εδώ βλέπω ότι είμαι hungry και εκεί ήμουν πω ρε φίλε, έγινα hungry, τώρα πρέπει να πάω πίσω στη φωτιά. Οπότε από ό,τι βλέπετε ξεκινάω να πηγαίνω πίσω στη φωτιά, γιατί δεν ήθελα να το διακινδυνεύσω. Έρχομαι εδώ πέρα, παίρνω τα ξύλα που μάζεψε το παιδί, που μαζεύει αρκετά ξύλα, αν θέλετε δηλαδή ξύλα, είναι πολύ καλό το παιδί. Και το 99 Nights πιστεύω ότι έχει αρχίσει να κάνει ωραία updates, πολύ ωραία, και γι' αυτό θα είναι ένα comeback που θα επιστρέψει. Εδώ κοιτάω πάλι το χάρτη και σε λίγο πάω να ξαναψάξω. Και ναι παιδιά, εδώ έχουμε σώσει και το δεύτερο και το τρίτο παιδί. Για day 7 νομίζω είναι πάρα πολύ καλά. Γράψτε μου κι εσείς στα σχόλια. Οπότε τα παίρνουμε, θα τα πάμε στη φωτιά και τα δύο. Μαζεύω και λίγο φαγητό. Οπότε δείτε λίγο από τη συνέχεια με speedrun, γιατί αλλιώς θα βγει πολύ ώρα το βίντεο. Να δείτε πιο πολύ τα σημαντικά θέλουμε εμείς, για να ξέρετε κι εσείς πώς να το κάνετε αυτό και να δείτε και το βίντεο. Και λοιπόν παιδιά, κάπου εδώ έχουμε φτιάξει αρκετά πράγματα, κάναμε και την πρώτη μας επίθεση. Σε λίγο νομίζω θα πάω και για το κραγιόν να πάρω για το παιδί. Έχουμε σώσει αρκετά παιδιά, για αρχή ακόμα είμαστε αρκετά καλά, οπότε τα λέμε όταν πάω να πάρω το κραγιόν. Και κάπου εδώ παιδιά έχω ξεκινήσει, πηγαίνω προς τον κύκλο από ό,τι βλέπετε. Είναι πρώτη φορά που πήγαινα για το κραγιόν, οπότε δεν είχα ιδέα που μπορεί να ήτανε. Περνάω από εδώ, βλέπω το κεκάκι, λέω γιατί να μην το πάρω. Το παίρνω. Βλέπω εδώ έχει και ένα oil barrel. Προσπαθώ να το πάρω χωρίς να με δει ο ήλικος, αλλά με είδε και άρχισε να με κυνηγάει. Και πάω εδώ και βλέπω αυτό το ruby chest. Και ναι, δεν θυμόμουν πώς το λέγανε και φώναζα mythic chest, mythic chest. Το βρήκα λοιπόν, σκοτώνω το λύκο. Πάμε εδώ και βλέπω και το κραγιόν. Ήταν όλα μαζί. Πάω, ανοίγω το ruby chest και πετυχαίνω την καλύτερη πανοπλία από όλες. Να λοιπόν, με κυνηγάει μία αρκούδα μετά. Αρχίζω εγώ εδώ πέρα, της κάνω dodge, λέω, εδώ πέρα λέω, όχι είμαι dead, τώρα πέθανα. Γιατί δεν είχα καθόλου ζωή. Δηλαδή, έστω λίγο starring να έκανα κάτι να με έβλεπε, να με πετύχαινε, παιδιά, είχα πεθάνει. Αλλά εντάξει, είχαμε bandages από ό,τι θυμάμαι εκείνη τη στιγμή, οπότε ήμασταν καλά. Παίρνω εδώ πέρα φαγητό λοιπόν, το κάνω store και πηγαίνω προς την φωτιά. Για να αφήσω τα πράγματα, να δώσω και στο παιδί πάλι το κραγιόν του, να είναι χαρούμενο και να αφήσω τα πράγματα που βρήκα λοιπόν. Οπότε πηγαίνω στη φωτιά γιατί πεινάω κιόλας για να του το δώσω. Και λοιπόν παιδιά, ήρθα στη φωτιά, αφήνω τα πράγματα, θα πάω να δώσω και στο παιδί το κραγιόν που χρειαζότανε. Και κάπου εδώ, από ό,τι βλέπετε, αρχίζουμε να τερματίζουμε το παιχνίδι, δηλαδή τα tasks που είχαμε να κάνουμε. Που να ήξερα κι εγώ τι με περίμενε μετά. Πάω, αφήνω αυτό εδώ στα σίδερα, παίρνω το κραγιόν και του το δίνω. Από ό,τι βλέπω έκλαιγε και μου λέει I remember this, θα το θυμάμαι αυτό. Και λέω τι γίνεται. Βλέπω όμως ότι δεν του είχα φτιάξει κρεβάτι παιδιά και χρειαζόταν να κοιμηθεί. Οπότε πάω εδώ να του φτιάξω ένα κρεβάτι γρήγορα, γιατί ναι παιδιά δεν μπορούσα να χάσω το παιδί λίγο, έστω κάτι να γινότανε, να πέθανε, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Δεν ήθελα καθόλου να το ρισκάρω, όλη την ώρα ήμουνα έτσι, γιατί παιδιά αν το χάσω μετά από τόση ώρα θα έπρεπε να τα κάναμε όλα πάλι από την αρχή και δεν θα μπορούσα καθόλου να το ξανακάνω αυτό.
και έτσι θα τα παράταγα. Χωρίς πλάκα, παιδιά, το είχα κάνει πολλές φορές αυτό το γύρισμα και δεν θα ανέβαινε αυτό το βίντεο. Αλλά αν το βλέπεις εσύ αυτό τώρα αυτή τη στιγμή, ναι, έχει ανεβεί και πήγαν όλα μια χαρά. Οπότε ναι, πήγαν όντως όλα μια χαρά, οπότε δεν χρειάστηκε να το παρατήσω. Πάμε να συνεχίσουμε. Και κάπου εδώ, παιδιά, μένει το τελευταίο που είναι το Dinoplus. Εδώ θα σας το βάλω πολύ γρήγορα να παίξει ό,τι έγινε μέχρι τότε, γιατί ναι, παιδιά, είχα σταματήσει λίγο το record όταν πήγαμε εκεί πέρα να πολεμήσουμε και θα δείτε τι έγινε. Γιατί πρώτα έπρεπε να πολεμήσουμε, μετά να το πάρω και να διάλεγα μία από τις δοκιμασίες. Ή να κάνουμε το easy ή το medium ή το hard. Βέβαια δεν ξέρω αν κάτι μας ξέφυγε και έπρεπε να κάνουμε κάτι παραπάνω και δεν το κάναμε, αλλά πάμε να δείτε λίγο γρήγορα τι έγινε. Και λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ βλέπετε ότι είχαμε πάρα πολλές επιθέσεις, είχαμε το πελάφι που ήταν πεινασμένο, είχαμε διάφορα πράγματα. Οπότε δεν προλάβαμε να πάμε μέχρι αυτό το σημείο εκεί που θέλαμε για να κάνουμε το τελευταίο και να το ολοκληρώσουμε. Κοντεύαμε κάπου εδώ πέρα day 30 με 40, οπότε ήμασταν κοντά στη μέση, στην day 50 και ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενος γιατί ήμουνα επιτέλους θα γίνει όλο αυτό. Αλλά για να μην σας κουράζω τώρα, δείτε τι έγινε μετά μέχρι ένα σημείο πάλι για να δείτε τι έγινε όντως. Γιατί εδώ από day 30 δεν μπορούσαμε να πάμε ακόμα γιατί είχαμε διάφορα πράγματα. Έπρεπε να μείνει AFK και ήμουνα μόνος μου, οπότε ναι, έπρεπε να φτιάξω το παιδί, είχε τραυματιστεί, του δίνα medkits, έκανα τα πάντα, ήταν πολύ δύσκολο. Δείτε στη συνέχεια. Και ναι, παιδιά, φτάσαμε στην ημέρα 50. Κάπου εδώ παίζαμε αρκετή ώρα, παίζαμε γύρω στη σχεδόν μία ώρα, παιδιά, και είμαστε ακόμα day 56. Άντε μην πω μία ώρα 40 λεπτά κάπου εκεί. Και
είχαμε κάνει αρκετά πράγματα. Ακόμα δεν πήγαμε, φανταστείτε. Γιατί από ό,τι σας είπα είχαμε συνέχεια το ίδιο πράγμα να επαναλαμβάνεται. Μία είχαμε το ελάφι με τους κάλτιστ, το φαγητό, το ελάφι, τους κάλτιστ, γιατί ήμασταν 2 άτομα, αλλά ήταν λες και ήμασταν 3, γιατί έπρεπε να ταΐζω και το παιδί, γιατί είχα άγχος, μη γίνει κάτι και το χάσουμε, πεθάνει. Λέω καταστράφηκα, παιδιά. Οπότε κάπου εδώ κοντεύουμε προς το τέλος να δείτε τι έγινε, δυστυχώς. Νομίζω έχετε καταλάβει ήδη τι θα γίνει, οπότε πάμε να το δείτε. Αυτή τη φορά όχι τόσο γρήγορα. Και εδώ πέρα, παιδιά, από ό,τι βλέπετε, πηγαίνουμε και αρχίζουμε να πολεμάμε εδώ πέρα μαζί τους. Τώρα δεν θα σας βάλω τίποτα επιδείο ή κάτι τέτοιο, δεν θα μιλάω συνέχεια, θα σας αφήσω να απολαύσετε, να δείτε τι έγινε. Σε μια φάση είχα σταματήσει το record και δεν έδειχνα τι γινότανε, οπότε δείτε ό,τι πρόλαβα να τραβήξω, γιατί είχα κάνει κατά λάθος pause. Οπότε δείτε ό,τι πρόλαβα να τραβήξω. Και σε λίγο θα ξαναμιλήσω. Απλά τώρα σταματάω για λίγο να μιλάω. Για να απολαύσετε το τι έγινε.
Και λοιπόν παιδιά, κάπου εδώ από ό,τι βλέπετε είναι που σταματάω το βίντεο σε λίγο, σε 2 λεπτά θα το δείτε, και δεν πρόλαβα να το τραβήξω βίντεο εκείνο. Κάπου εκεί λοιπόν παιδιά είχα πεθάνει, μου ζήταγε 200 Robux, δεν μπορούσα να τα δώσω, δεν τα είχα τόσα. Σας το λέω, αν είχα τόσα θα τα έδινα μόνο και μόνο για εσάς, αλλά δεν τα κατάφερα, οπότε δεν πειράζει. Συνεχίζουμε πιο δυνατά, οπότε αν σας άρεσε αυτό το βίντεο με το 99, like, subscribe και τα λέμε!